Τώρα πέρασε αυτή την κατραβά. Θα είσαι επειδή με πιο πλασάμπι να βαρύνεις κι άλλο. Θα το κεράσω εγώ. Και πήρα σε βαρέει 50 λίτρα. Παγωμένη στα πόδια. Τώρα κάνω ψυχολογικό πόλεμο. Βάλε, χρησιμοποιήσει ένα στάν. Ένα στάν, από ένα στάν. Ο Περμαφούλης αλφα είναι. Βέβαια. Άρα είναι δύο άτομα με το λάκι. Οι δυο τους έχουν δίνει το λάκι. Πάω εκεί στο φίλο εκεί στη γειτονιά μου. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, δεν κόστησε τίποτα στα πόδια. Με τα πόδια. Άρα είναι πολύ εύκολο. Είναι πολύ εύκολο να κρίνουν γιατί δεν έχουν δουλέψει, δεν έχουν στήσει ένα αγώνα τόσα χρόνια. Γιατί είναι Έλληνες. Ναι, όχι, ναι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, ξέρεις, σύμφωνα με το Μαρμαρίδι από το Παμύρ έχουν έρθει. Από το Παμύρ. Από εκεί πέρα ήρθαν και τα πήραμε έτοιμα. Ας πούμε δεν είχε μείνει ένας γέλας. Διάβασε εδώ όμως, είναι καταπληκτικό. Μαρμαρίδης. Τα κορόιδια οι αρχαίοι. Είναι καταπληκτικό. Πήγαν για το Παμύρ, μια Αγρίκη κτλ. Ήρθαν εδώ γιατί είδαμε ότι νοικιάζει τον η Ελλάδα. Στην Ελλάδα είχε μείνει μόνο ο Δεκαλίου ασκητήρα. Οπότε τους έκανε μαθήματα κτλ. Τους λέει όμως δεν είχε μείνει τίποτα. Στην Αθήνα ήταν μόνο χρυσάφια, παρθενώνες, σπίτια που δεν ξέραν τι είναι σπίτια, αυτές τις σπηλιές. Δεν ήταν τι είναι ούτε αυρές. Τους έβαλε ας πούμε να τρέψουν και να πάνε σπίτι. Δεν θα πείτε όμως την περίοδο. Πρέπει να φτιάξουμε ιστορία και τους έμαθα όλη την ιστορία. Όλα λέει, μα έχουμε καμία σχέση με
Δεν ξέρω δηλαδή. Αν το βρεις πουθενά, διάβασε το. Μήπως δεν έχει μια καινούργια δηλαδή. Διάβασε το, θα τα βρεις όλα. Για την βρώμα, για την γυαλιά, για την αγκιαλότητα, για την ψυχολογία, για την... Η ρουφιανιά είναι αποτέλεσμα των 700 χρόνων σκλαβιάς. Καλά, δεν είχαμε καμία σκλαβιά, ξέχασε το. Αυτοί ήταν σκλαβωμένοι σε εμάς, τίποτα. Τίποτα. Συμφωνώ με τον Κώστα. Τίποτα. Και ανεξιθρησκεία είχαμε και ό,τι θέλαμε, κάναμε και οι παπάδες κάναμε σχολεία. Και ούτε κρυφά σχολεία υπήρχαν ούτε τίποτα. Όχι ρε, μου λες τώρα. Τι είναι τώρα, αφού είναι αλήθεια. Είχα ένα άλλο φιλί και εγώ να Δεν θέλω να το πιστέψω άλλος λέει. Κι όμως έτσι ήταν. Έτσι, άστο και ακούνει το. Να μοντάρω, πιάσω. Έγινες μία κάτω ρο. Με τα δόντια σου τώρα δες. Τι κοντόνια. Όλη τη γραμμή βολής δεν πάει κανείς Τουλάχιστον είναι 42. Και να βγουν συνέχεια.
να κάνουμε. Να σου πω την επόμενη φορά θα δω που πληρώσατε όμως και να το συντονίσουμε. Να σε κάνουμε μια λάθος. Τώρα πέρασε αυτή την κατραβά. Θα είσαι επειδή δεν φτιάχνω σάμπι να βαρύνεις κι άλλο. Θα το κεράσω εγώ. Και πήρα σε βαρύνει το 50 λίτρο. Από πέντε στα πόδια. Τώρα κάνω ψυχολογικό πόλεμο. Δεν είναι μεγάλα τα λίγα. Αυτό κάνουμε. Κάπου εκεί, τώρα. Διαβάζω το μίσιο. Σώπα, δεν το δικιά σου. Πες το 3. Γι' αυτό το έχω έτσι χαλαρό.
Για να μπορούμε να το κοινάμε. Κάπου είχαν νεράκι. Για να μας σου ίντεξε έστερα. 8 στις 2. Μπράβο ρε μάτια. Πιο καλό δεν γίνεται. 7 στις 4. Ξεγέλασε εμένα ο αέρας και έχω βγάλει ένα στο 5-4 είναι. Αριστερά. Δεξιά, γιατί έκανα πολύ προσκόπευση, είδα το σημειάκι. Με πήσα και εδώ και με ξεγέλασε. 9 στις Και μου κάνω προσκόπευση, είναι πιτώ που σταματάει και πάει στο... Γιατί δεν είπες μάλλον. Αυτό, ο αέρας, αυτός που μου είναι ένα πρόβλημα. Ή expert. Το μαύρο είσαι σταθερά στο κίτρινο πάνω του στόχου και πάει κάπου σε σένα. Όταν φυσάει σταματάει, αλλάζει κατεύθυνση. Γεια σας. Έχεις βάλει πολύ δεχιασμό. Δηλαδή, έστω καλά, το κοιτάω, ξεκινάει το σημειάκι, down τέλος, φυσάει και με το κάτω. Ωραία, λέω μια χαρά είμαστε, σημαδεύω στο μαύρο και με το που λέω, είμαι σε φάση που αυτή, νόμιζα δευτερόλεπτα πριν να πεις, επί τόπου σταμάτησε τελείως και εδώ και εκεί. Και πήγε κατευθείαν, καφέ. Όχι, τώρα περάσω. Προηγουμένως, άριχνα πάλι κάνω προσκόπευση και πιάνει πολύ πιο δυνατά κάπου στη μέση κανένα σημείο και από μαύρο 3 η ώρα πήγε μαύρο 9 η ώρα. Το χέρι το αριστερό να φύγει αριστερά. Με μια τρελά πράγματα. Και αυτός δεν είναι αέρας. Στο Μαρκόπουλο να δεις αέρα. Εδώ δεν έχει, εδώ είναι άπνοια. Εδώ είναι άπνοια. Έριχνε ένας ζαβό και κράζει και σχοληθεί 200 στα φύτα. 9, αλλά δεν τρεις τόκους λάθος όπως το είπα. Γεια σας. Σημασία που πέρα 9. Λένε σε μία φυσάει το σημάδι, πάει αριστερά, μία πάει δεξιά. Μία πάει δεξιά. Σιγά σιγά. Έσχρονα. Και να βγουν συνέχεια.
αρέσει πάρα πολύ η Ιαπωνία και η Ισπανία. Είναι και το κομμάτι. Και η σημαία. Και η σημαία της Τζερής.